Είμαστε όλοι εδώ. Ναι. Είμαστε. Λοιπόν, σας είχα πει για μια εκκλησούλα που είναι χτισμένη το 1200. Είναι αυτή εδώ, η Παναγία, κοίμησης της Θεοτόκου Ναός. Φυσικά υπέστη αλλαγές και μέχρι σήμερα στέκεται με την αρχαιολογική υπηρεσία στη μορφή που είναι. Εκεί δίπλα ήταν κελιά μοναστηριού. Εκεί, αυτές οι πέτρες ήταν τείχος, κελιά μοναστηριού. Λοιπόν, γύρω από αυτή την εκκλησία έρχονταν και δούλευαν οι άνθρωποι. Και σιγά σιγά έφτιαξαν σπιτάκια, ήρθαν και οι άλλοι κάτοικοι από την Ελλονοσία του Καλπαγίου και από τις εχθρικές επιδρομές και φτιάξαν το κάτω τσερβάρι. Και μετά πήγαν στο άνεργο. Εδώ ήταν ο κήπος όπου παίζαμε και βγαίναμε σε διάλειμμα. Αυτό είναι το δημοτικό σχολείο. Το διάλειμμα βγαίναμε εδώ. Ανάμεσα από την εκκλησία αυτή και από το σχολείο υπάρχει αυτή η εκκλησία μικρή των ταξιαρχών. Κάποιος ξενιτεμένος στη Βράνια της Σερβίας είχε ένα τύχημα γύρω στο 1850, ευτυχώς σώθηκε και θεώρησε καλό εις ανάμνηση της διάσωσής του να φτιάξει μια εκκλησούλα. Και τώρα θα πάμε μέσα στο σχολείο να δούμε μία από τις 4 αίθουσες που είναι έτοιμη και έχει τα βαριά παραδοσιακά επαγγέλματα. Πριν πάμε όμως εκεί, θέλω να σας δείξω μια μακετούλα που έχω φτιάξει εδώ, εγώ ίδιος, για να σας δείξω τον κύκλο του σύτου, του σιταριού. Εδώ σκάβουν και προπαρασκευάζουν το χώμα με ένα σκυλάκι. Όργωμα με τι? Τα βόδια. Εντάξει. Εδώ όργωμα με άλογα. Εδώ σκάβουν και εδώ αυτό σπέρνουν. Εδώ τα δεμάτια και οι άνθρωποι που φτιάχνουν τα δεμάτια και τα μεταφέρουν. Εδώ αυτό ποιος είναι? Ο δραγάτης με το όπλο, έτσι το σπιτόδεντρο εδώ πάνω ανέβαινε και παρακολουθούσε αν τυχόν κλέβουν τα δεμάτια από άλλα μέρη. Μετά πηγαίνουν εδώ τα δεμάτια, εδώ είναι το αλόνι γύρω με άλογα. Με παρακολουθείτε? Ναι, βεβαίως. Εδώ είναι. Με συγχωρείτε που σας ρωτάω, Ναι, αλίμονο. Μιλάω και λίγα γρήγορα. Εδώ είναι. Είσαι ωραίος. Είμαι. Είσαι ωραίος. Είμαι και φαίνομαι κιόλας. Εδώ είναι. Δεν ξέρω πώς το ερμηνεύετε, αλλά εγώ λέω είσαι Όπως και να το ερμηνεύσει είμαι. Είμαι από την Ελαφότοπο καταρχάς. Αυτό πάλι που το πας. Λοιπόν, εδώ είναι αλόνισμα με σβάρνα. Εδώ φτιάχνουν τη θυμονιά και πετάνε το άχυρο. Εδώ το βάζουν στο μήλο ή στα χειρόμυλα και φέρνει γύρα και εδώ το βάζουν στο φούρνο αφού το ζυμώσουν. Εντάξει, εδώ έβαζαν νερό, έτρεχε ο μήλος κλπ. Λοιπόν, όταν τα έδειξε στα παιδιά τρελαθήκαν. Δεν είχε ξένη. Κυρία μου, εδώ είναι τζαβόλια, Εδώ παίρνει, κοιτάτε. Μαζέψατε όλα αυτά. Κοιτάτε εδώ. Ελάτε. Μαζέψατε. Ελάτε. Αμόν. Έλα το κρατούμε. Ελάτε. Ελάτε παρακαλώ. Δουλεύουν αυτά τώρα όλα. Τι καλή μάθα. Γιατί και τρυπάει Τα βάζανε και εδώ στα τροχάει. ζώα. Γιώργος. Αυτό πρέπει να φέρει γύρα. Ναι, εντάξει, είναι κολλημένο. Και τρυπάει και τροχάει. Ναι, αυτό τρυπάει. Ναι. Εκείνο μόνο τρυπάει. Ναι, και εδώ έχει ένα μηχανισμό περίεργο. Ναι. Που δυστυχώς ανεξήγητος που κατεβαίνει μόνο το τρυπάει κάτω. Εγώ με τα κλειδάκια θα πάρω. Ανεξήγητο που κατεβαίνει μόνο το τρυπάει κάτω. Λοιπόν, έλα. Ελάτε λίγο μέσα. Δεν τα κλειδιά σας. Αυτό εδώ τι κάνει? Τώρα. Ελάτε λίγο και κοιτάξτε εδώ. Ελάτε λίγο μέσα. Ελάτε. Λοιπόν, αισθάνεστε ότι εδώ μπαίνετε σε ένα μουσείο Εδώ είναι εργαστήριο. ή σε ένα υπόγειο εργαστήριο. Εργαστήριο είναι. Τα μουσεία είναι μαθημένα με βιτρίνες, με ασημικά, με χρυσάφια, με τέτοια πράγματα. Έτσι δεν είναι? Κλείσε λίγο την πόρτα σε παρακαλώ, για να μην κρυώσει κιόλας. Λοιπόν, Όχι, έτσι είναι καλύτερα. τέτοιο πράγμα δεν υπάρχει εδώ. Μα, Είναι ένα λαϊκό μεγάλες, μουσείο. μεγάλες. Μισό λεπτό. Ψηλέ πήγαινε λίγο πιο πίσω. Κοντή μπροστά. Καλά μου την είπες τώρα. Ακούστε. Λοιπόν, ακούστε. Και πολλοί λένε μεγάλα πράγματα, τι μάζεψε, σιδερένια, ξύλινα, πέτρινα, τέτοια πράγματα αυτά. Τους απαντώ με μια λέξη μόνο. Μπορεί να έχει ένα αντικείμενο σε χρυσό και να αξίζει όσο το βάρος του χρυσού και μπορεί να έχει ένα αντικείμενο σε σίδερο ή σε πυλό που να είναι πανάκριβο. Γι' αυτό και έλεγε ο ποιητής ο Σικελιανός,
το πνεύμα και στο χώμα λάμπει. Σήμερα ένα σφυρί ή ένα καρφί τέτοιο, που το έχουμε για πέταγμα, όποιοι ξέρουν να το εκτιμήσουν, το εκτιμάνε διαφορετικά. Άλλο η αξία το σίδερο και άλλο η τιμή που είναι η μορφή του. Εντάξει. Η παλαιότητά του. Το πρώτο στοιχείο που κάθε χωριό έχει, χωρίς αυτό δεν μπορούσε να ζήσει, θα το ξαναλέω, είναι ο σιδεράς. Δεν υπήρχε περίπτωση να επιβιώσει χωριό. Τι έφτιαχνε? Όλα αυτά που βλέπετε εδώ, τα αντικείμενα, και κυρίως αρχίζουμε από κλειδαριές. Ορίστε, βλέπετε. Ναι, μεγάλη θέση. Κλειδιά, διάφορες κλάπες για τις πόρτες, να και αυτά που τα βάζουν, να και την κέφαλα ητή, να και όλων των ειδών ή τσιμπίδες, να τα σφυριά όλων των ειδών και να και τα καρφιά, να όμως και ποιο, το κεντρικό στοιχείο. Για να επεξεργαστείς το σίδερο, το ξέρετε πολύ καλά, πρέπει να το πυρακτώσω. Για να το πυρακτώσω λοιπόν, Καμίνι. βάζεις τα κάρβουνα εδώ και μετά κάνεις έτσι. Όπως ακριβώς είναι ένας οριζόντιος, για να μιλάμε αλλιώς, είναι ένας οριζόντιος πνεύμονας που φέρνει αέρα εδώ αυτό το πράγμα πιάνεις αυτό εδώ μέσα που είναι πυρακτωμένο, έτσι, το βάζεις εδώ απάνω, στο αμμόνι και πελικά. Και μάλιστα η ζωή ενός χωριού κρινόταν από το να ακουγόταν χτύπημα σιδερά. Αχούσε όλο το χωριό. Όταν δεν χτυπούσε ο σιδεράς κάτι συνέβαινε. Κοιτάξτε πόσο κοντά ήταν όλοι οι κάτοικοι. Και μετά όταν ήταν πυρακτωμένο, για να το σβήσουν είχαν μια γούρνα με νερό και το βάζαν μέσα και έσβηνε. Τώρα το καρφί αυτό το είδατε με το νερό το μαλακώνει το σκληραίνει. το τσαλώνει. Το βάφει. Το βάψιμο είναι η σκλήρινση. Αλλά δεν πρέπει να είναι σκληρό όλο ο νερός. Πρέπει να είναι λίγο μπροστά. Για να το βάψει όμως πρέπει να είσαι μάστορας. Θέλει και λάδι μαζί, δεν είναι σκέτο νερό. Με λάδι και ανάλογα με το τι κάρβουνο δουλεύεις. Έτσι. Λοιπόν, πρέπει το βάζεις λίγο μπροστά, πιάνει και λίγο και μετά το πας προς τα πέρα. Αλλιώς μπορεί να σπάσει όπως σπάει το ψαλίδι. Ναι, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι το ένα το καρφί που τα βάζουν στις πόρτες, να μια πόρτα τέτοια εδώ. Ναι. Η καρφιά. Αλλά το καρφί αυτό είναι πεπλατισμένο από την παραμεριά, δεν είναι τέτοιο. Ναι. Που βάζουν στα πατώματα και στα ταβάνια, στα πατώματα ίδιος είναι αυτό. Γιατί είναι πεπλατισμένο εδώ απάνω? Γιατί είναι πλατύτερο. Μπράβο. Όχι μόνο για να κρατάει τις σανίδες να μην ανοίξουν, αλλά για να είναι και όμορφο. Στερεότητα, λειτουργικότητα και ομορφιά. Όλα αυτά τα πράγματα μαζί είναι σε αυτά τα καρφιά που τα μάζευα 40 χρόνια. Για το χωριό μου εδώ είναι η μέγενη και αυτά όλα που τα βλέπετε εδώ. Τώρα, ένα κλειδί. Έχουμε και διπλάσιο αυτό το κλειδί. Ακριβώς. 60 εκατοστά. Ήταν και κλειδί και φωνικό όργανο. Και τώρα και αυτό είναι. Και σκέπτομαι τώρα, με πας εκεί που έλεγε ο Αριστοτέλης, τα εργαλεία έχουν αρετές. Αυτές να είναι στερεά, να κάνουν τη δουλειά τους λειτουργικά καλά. Αλλά, είπε ο Μίγος Αριστοτέλης, είναι και μια άλλη ιδιότητα των εργαλείων, το ρόλο που παίζουν μέσα σε μια κοινωνία. Αυτό ο Αριστοτέλης ονόμαζε επιτελεστικότητα. Τι εργασία επιτελεί. Δηλαδή ένα κλειδί μπορεί να ανοίξει μια πόρτα, αλλά μπορεί να σπάσει και ένα κεφάλι. Έτσι. Να πως είναι η κλειδαριά από μέσα, με τις κλάπες. Έχω εκκλειδευτεί σε σιδεράδες και ξέρω πώς γίνονται όλα αυτά. Και αυτά εδώ πάνω είναι τρύπες, αυτά εδώ είναι δόντια που τα βάζουν και τα βγάζουν για να εφαρμόζουν μέσα και λέγονται όπερες και δεν είναι ποτέ το ένα κλειδί ίδιο με το άλλο. Αντίθετα, για να σας δείξω πώς λειτουργεί το φυσερό, στα αρχοντικά σπίτια εδώ υπήρχε αυτό για να φυσάνε το τζάκι. Αυτό είναι ένα ομοίωμα φυσιρού. Πάμε το κάνω έτσι, εδώ, κοιτάξτε, βγάζει αέρα. Ωραία. Εδώ έχει μια τρύπα και μια βαλβίδα με δέρμα από λαγό και κολλάει. Αυτό είναι το φυσερό που είναι. Δεν μπορώ να διαθέσω περισσότερο χρόνο γιατί βλέπω τα ματάκια σας με γεμάτα περιέργεια. Εδώ πάνω τα σπίτια μας είχαν σιδεριές. Για τον κίνδυνο των λεφτών, όπως και η μαντρότυχη των σπιτιών ήταν 2 μέτρα και. Κάτω από 2 μέτρα δεν υπήρχε. Δηλαδή στις εφορίες του σπίτι δεν μπορεί να περάσει απ' έξω και να κοιτάξει μέσα. Ποτέ. Ήταν ανασφάλεια. Εγώ την τιμή θα σας δείξω εδώ όμως, αυτό εδώ, δεν τι είναι. Ο τροπός αντί. Τα νύχια. Όχι,
μαχαίρια, ψαλίδια, τσεκούρια και ένα σωρό πράγματα. Αυτό είναι 200 ετών. Τα κούμπησα γερά. Λοιπόν, ακολόπιτρα με όλο το ιστορικό επάνω. Και μάλιστα πολλές φορές αυτός έχει και ένα θόρυβο. Κοιτάξτε. Τα δευτήρια, εδώ είναι τι. Πριόνια και σέρες. Έχω την τιμή να σας δείξω ένα ντοκουμέντο από τον πόλεμο του 40 και είναι αυτό. Με το έφερε ένας κύριος όταν έκοβε ξύλα. Μου έφερε αυτό που έχει μέσα μια σφαίρα που έφυγε και μια σφαίρα που έμεινε. Ναι. Μπήκε μέσα. Έμεινε. Έμεινε εκεί. Και δεν φαίνεται εδώ. Η άλλη έφυγε, όχι η άλλη έφυγε εδώ κάτω. Όχι, η τρύπα εδώ πέρα. Ναι. Εντάξει, έχει μαζέψει. Είναι το χλωρό τότε που μπήκε μέσα. Λοιπόν, ερχόμαστε εδώ. Αυτός είναι ο τενεχτής. Προχωρήστε προς εδώ, να σας δείξω. Έφτιαχνε δοχεία για γάλα, για νερό, για τυρί, για μέλι, για πετρέλαιο και για λάδι. Αυτό δεν το ξέρετε. Ναι, ξέρουμε. Ανοίγω, βάζω καφέ Βραζιλίας, βάζω πάνω στα κάρβουνα και το φέρνω γύρα. Το ελέγχω, το βγάζω και το πάρω και το αλέθω. Εδώ δεν υπήρχε πάντα καφές τέτοιος. Ήταν ακριβώς. Τι κάνα λοιπόν. Κρυθάρι ή αλλιώς άλλο. Πρεβίθι, ρόβι, τέτοια πράγματα. Το ρόβι τι είναι? Ένα προϊόν σπόρος είναι που έτρωγα τα βόδια. Λοιπόν, αυτό είναι. Αλλά για να τον αλέσουν. Ναι. Έχουμε και αυτά στο σπίτι μου. Ναι. Μέσα, κλείνεις, περιστρέφεις και με αυτό μάθαιναν οι γιαγιάδες στις μικρές κόρες να αλέσουν. Καφεκούτι έχεις. Γιατί υπάρχει και αυτός. Ο τεράστιος. Και καφεκούτια υπάρχουν πολλά, αλλά τώρα δεν μπορώ να σας δείξω. Εδώ υπάρχει ένα λεφάκι που λέγεται καλαντζής ή γανοτής. Μια σιδεριά μεγάλη, η ζάκα που έβαλε τα γανώματα, κάθονταν εδώ, χρησιμοποιούσε τη φωτιά από κάτω, εκεί είναι το σπίρτο που τα κασιτέρωνε και μετά με τη φωτιά τα καλάιζε. Πολλά επαγγέλματα, πολλά επίθετα έχουν τα ονόματα των επαγγελμάτων, έτσι. Κοιτάμε εδώ. Βλέπετε εδώ. Αυτά τα ξύλα όλα βρεθήκαν στη σκεπή του σχολείου όταν την αλλάξαμε και είναι από το 1870. Όλα αυτά. Εδώ είναι όλα εδώ τα σφυριά και τα καλέμια. Παρακαλώ, ελάτε προς εδώ να δείτε. Τα καλέμια με τα οποία χτίζαν. Αυτή είναι η μεγαλύτερη πέτρα μονόλιθος στο Ξωτή. Ναι, το Ξωτή. Εδώ είναι ένα άλλο επάγγελμα που λέγεται πεταλωτής. Η εξυπνάδα του πεταλωτή ήταν να βάλεις το πέταλο από κάτω, να βγάλεις το καρφί χωρίς να πειράξεις το εσωτερικό μέρος και αγγίξεις τη μυϊκή μάζα. Εδώ όμως έχω ένα άλλο. Είναι ένα πέταλο από τα άλογα βαρείας ελάσεως του 40 που κουβαλούσαν τα κανόνια στον πόλεμο. Μολάρια. Άλογα. Είχατε και τα μουλάρια, κουβαλούσαν πυρομαχικά. Λοιπόν, άλογα. Είναι βαρείας ελάσεως, λίγο συνήθως λέγανε ουγγαρέζικα τέτοια πράγματα. Εδώ είναι ο Σαμαράς με τα υλικά του, βγάλτε αν θέλετε φωτογραφίες. Εδώ απάνω είναι τα φτιάρια και το φούρνο. Εδώ αυτό το ξέρετε. Πινακοντή. Πινακοντή από τ' άλλο. Εδώ είναι το αμπάρι που είχαν το αλεύρι. Εδώ όμως είναι όλα τα καντάρια με τα οποία ζύγιζαν τα βάρη. Έτσι. Τα τρία πρώτα είναι Κωνσταντινοπολίτικα. Αυτά εδώ είναι οι σκάφες όπου ζυμώναν. Από εδώ, αυτές οι σκάφες έχουν 5 καρφωτά στοιχεία. Από εδώ και πέρα οι σκάφες αυτές είναι αυτόξυλες μέσα σε κορμό δέντρου και αρχίζουν από την πιο βαθιά και φτάνουν στην πιο ρηχή όπου καταλήγει σε αυτό εδώ το επίπεδο όπου πλάθουν τα φύλλα. Μια γυναίκα πριν πεθάνει μου έφερε αυτή τη σκάφη τη μικρή και μου είπε εδώ με μάθαινε η γιαγιά μου να ζυμώνω όταν ήμουν πιτσιρίκα. Εδώ κάτω, αυτό εδώ είναι το ψυγείο που είχαμε στο χωριό, είναι το λεγόμενο φανάρι, το βάζω στο υπόγειο του χωριού. Εδώ είναι τα χειρόμυλα.